Κοντά μας λοιπόν ο κύριος Κωνσταντίνος Γκαρέλης, υπεύθυνος θεραπευτικού και σύμβουλος ψυχικής υγείας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ που με καλέσατε. Λέγαμε κάτι στο διάλειμμα και θέλω να ξεκινήσουμε ακριβώς από αυτό. Ότι η κρίση είναι ένα εφαλτήριο για ορισμένους να κάνουν άλμα δημιουργικότητας και να τα βρουν με τον εαυτό τους και να καταφέρουν να κάνουν πράγματα. Και για κάποιους άλλους είναι αυτό που λέμε το απόλυτο κενό, το βήμα στο κενό και ένα. Πώς να το πω, βουλιάζουν δηλαδή, δεν τα καταφέρνουν. Ακριβώς. Τι εικόνα έχετε εσείς, ποια είναι αυτά τα πράγματα που περισσότερο έχουν ροπεί οι άνθρωποι μέσα στην κρίση? Σίγουρα η κρίση δημιουργεί μία ανάγκη να ξεφύγει κάποιος από την πραγματικότητα της κρίσης. Αυτό είναι ανθρώπινο, είναι λογικό. Νομίζω έχετε δίκιο ότι για κάθε παρατυπία, να το πω έτσι, είναι αυτός ο ορισμός, ότι θέλει να ξεφύγει όλος από την πραγματικότητα. Ακριβώς, ακριβώς. Οπότε με αυτή την έννοια έχει επηρεάσει. Παρ' όλα αυτά υπάρχει και ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο μία κρίση την αντιμετωπίζει σαν μία ευκαιρία αναγέννησης. Οπότε είναι διπλή η οπτική και διπλή η ανάγνωση για αυτό. Θέλω να πιάσουμε σήμερα αυτούς που δεν έχουν τη θετική ματιά της ζωής, ναι. Έχουν την αρνητική ματιά και βυθίζονται μέσα στις καταχρήσεις. Είτε είναι αλκοόλ, είτε είναι τζόγος, είτε είναι ναρκωτικά, ακόμα χειρότερα. Και κάποια στιγμή στη ζωή τους αγγίζουν αυτό που λέμε πάτο και λένε δεν τον θέλω αυτό τον εαυτό έτσι όπως τον έχω καταντήσει, ας μου επιτραπεί η έκφραση, θέλω να αλλάξω. Ναι. Μόνοι τους πολλές φορές δεν τα καταφέρουν και απλώνουν το χέρι για βοήθεια. Ακριβώς. Εσείς είστε σε μια τέτοια θέση που μπορείτε να βοηθήσετε. Μας το εξηγείτε λίγο αυτό? Βεβαίως, βεβαίως. Εμείς είμαστε ένα κέντρο απεξάρτησης με ένα θεραπευτικό πρόγραμμα, το οποίο η δομή είναι και κλειστό και ανοιχτό. Ακολουθείτε το κλειστό από ανοιχτό. Για κάποιο διάστημα μένουν κοντά μας οι θεραπευόμενοι και μετά περνάνε στο ανοιχτό κομμάτι του προγράμματος, το οποίο με μία έννοια είναι και το πιο σημαντικό, σε εισαγωγικά αυτό, γιατί ο στόχος είναι να μένει κάποιος καθαρός σε συνθήκες πραγματικής ζωής. Το εύκολο είναι όταν είναι κάποιος κλεισμένος. Αποσπυρωμένος. Ακριβώς. Ναι. Αλλά το δύσκολο είναι σε συνθήκες πραγματικής ζωής. Οπότε με αυτή την έννοια το ανοιχτό είναι και πολύ σημαντικό κομμάτι του προγράμματος. Μου έχει κάνει μεγάλη εντύπωση και γι' αυτό το συζητάμε, βλέποντας το έργο σας, ότι έχετε ποσοστό επιτυχίας 88% που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Είναι. Άρα σημαίνει ότι αυτό που κάνετε πιάνει τόπο, ναι, στους ανθρώπους, ναι, που έχουν ανάγκη. Πού βασίζεται αυτή η επιτυχία? Ναι, θα σας πω. Και εδώ θα το σχετίσω λίγο και με την κατάσταση της χώρας μας, ότι εμείς από την πρώτη στιγμή θέλαμε να είμαστε αποτελεσματικοί. Γιατί αν δεν είσαι αποτελεσματικός, δεν υπάρχει νόημα σε οτιδήποτε και αν κάνεις. Πολύ περισσότερο σε αυτό. Οπότε στοχεύοντας εκεί, μπορούμε σήμερα να λέμε ότι έχουμε αυτό το ποσοστό, γιατί, όπως σας είπα, βοηθάμε τους ανθρώπους. Δεν είναι το σταμάτημα της χρήσης αυτός ο σκοπός για μας. Τους βοηθάμε να πάνε ένα βήμα παρακάτω. Να μπορέσουν να δούνε ποιοι είναι, τι ζωή θέλουν να έχουν, έτσι ώστε να μην χρειαστεί ποτέ να ξαναγυρίσουν στη χρήση. Έχουν χάσει το νόημα της ζωής. Είναι αδύναμοι. Ποιο είναι συνήθως το κοινό στοιχείο ανάμεσα σε αυτά τα άτομα? Είναι πολυπαραγοντικό. Δεν είναι τόσο απλό αυτό να απαντηθεί. Απλά επειδή μας ακούνε και οι οικογένειες, εγώ αυτό που ήθελα να πω είναι ότι συνήθως είναι είτε από υπερπροστασία, ναι, είτε από αδιαφορία. Τα δύο άκρα δηλαδή. Ναι, τα δύο άκρα. Οι οικογένειες συνεργάζονται σε αυτό. Για παράδειγμα, υπάρχει η δυστυχία σε μια οικογένεια να υπάρχει παιδί εξαρτημένο από ναρκωτικά. Ναι. Η οικογένεια το αποδέχεται το πρόβλημα και στέκεται αρρωγός να φέρει το παιδί να βοηθηθεί σε εσάς? Ναι, τις περισσότερες και έτσι μόνο γίνεται. Αλλά πέρα από αυτό, και ένας άλλος παράγοντας που οφείλεται η επιτυχία μας είναι στο ότι τονίζουμε στις οικογένειες ότι αυτό δεν είναι μια ατομική δουλειά. Δηλαδή δεν αφορά μόνο το θεραπευόμενο που έρχεται, ναι, σε εμάς, αφορά και την οικογένεια. Οπότε δουλεύουμε και με τις οικογένειες. Αλλάζει το περιβάλλον όμως? Όταν υπάρχουν συγκεκριμένες συνθήκες και συγκεκριμένη νοοτροπία, αλλάζει αυτό? Δύσκολα μεν. Αλλάζει όμως. Το έχετε δει να γίνεται δηλαδή? Έχω δει να συμβαίνει το εξής. Ο ένας να εμπνέει τον άλλον. Δηλαδή, ο θεραπευόμενος να εμπνέει την οικογένεια και η οικογένεια να εμπνέει το θεραπευόμενο. Καλό είναι αυτό. Βεβαίως. Έτσι όπως το περιγράφετε. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Είναι πιο δύσκολη επεξάρτηση από ναρκωτικά
άλλης κλίμακας προβλήματα, αλλά εγώ θα τα πω. Ναι. Από ναρκωτικά, από αλκοόλ ή από τον τζόγο. Κοιτάξτε, δεν μπορεί να απαντηθεί έτσι. Απλά να σας πω κάτι, ότι είτε είναι το αλκοόλ, είτε τα ναρκωτικά, είτε ο τζόγος. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Δεν είναι η αιτία. Η αιτία είναι η εξάρτηση. Οπότε, στην ουσία, ο τρόπος αντιμετώπισης είναι ο ίδιος. Φυσικά, είναι άλλο πράγμα, όπως είπατε, κάποιος να είναι χρήση ναρκωτικών, άλλο αλκοόλ, άλλο τζόγο. Αλλά... Εγώ, ξέρετε πώς το καταλαβαίνω τώρα έξω από το χώρο όλων αυτών, ότι κάποιος κλείνει τις πόρτες του εαυτού του και πετάει τον εαυτό του στο περιθώριο της ζωής και κλείνει και το σπίτι του. Είτε το σπίτι, αν είναι πατέρας, αν είναι παιδί, το σπίτι δηλαδή της αρχικής του οικογένειας, είτε της επόμενης. Βεβαίως. Δηλαδή μετά έχει γίνει καταστροφή σε όλο το περιβάλλον. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να είναι υποστηρικτικό και το περιβάλλον το ευρύτερο. Βεβαίως, μα το ένα είναι ένας φαύλος κύκλος. Πυροδοτεί το άλλο. Να ρωτήσω κάτι ακόμα. Μετά από πόσα χρόνια εξάρτησης φτάνει κάποιος στο σημείο να πει δεν πάει άλλο, αλλάζω ζωή, θα γίνω ένας άλλος άνθρωπος? Αυτό δεν έχει. Είναι αναλόγως στο άτομο, αναλόγως στο background, αναλόγως... Ξέρετε γιατί σας ρωτώ, γιατί αν είναι κάποιος βυθισμένος χρόνια, φαντάζομαι ότι ίσως είναι πιο δύσκολο. Με μία έννοια είναι πιο δύσκολο. Με την έννοια ότι όταν κάποιος είναι πολλά χρόνια και βαθιά βυθισμένος, σίγουρα υπάρχει και μία αλλίωση στις αρχές του, στις αξίες του. Είναι λογικό αυτό. Με μία άλλη έννοια όμως, αυτό του δίνει και ένα κίνητρο επιπλέον. Δεν αμήνεται. Οπότε... Ξέρετε τι άλλο θέλω να μου πείτε? Άνθρωποι, αυτό το 88% που είναι πρόσωπα, που είναι άνθρωποι, που είναι ψυχές, που έχουν καταφέρει και σώθηκαν, έκαναν το άλμα πέρα από τη φθορά. Τι σας λένε, δηλαδή, ήταν το ίδιο στοιχείο που έκανε τον καθένα να αλλάξει? Τι ήταν αυτό που τους ενέπνευσε στο να αλλάξουν? Πρώτο ήταν αυτό το οποίο είπατε και πριν, ότι φτάσανε σε ένα σημείο που δεν αντέχανε πλέον τη ζωή τους, δεν αντέχανε τον εαυτό τους. Αυτό είναι το νούμερο ένα. Αλλά από εκεί και πέρα χρειάζεται και μία έμπνευση, εννοώ, από τον θεραπευτή, από το κέντρο, έτσι ώστε... Τι είναι ψυχολόγοι, είναι ψυχίατροι? Ναι, ψυχολόγοι. Άρα όλος βγάζει το πρόβλημά του, τον καημό του, το συζητάει, το κάνει, δηλαδή γίνεται κοινωνός και απέναντι, το μοιράζεται. Το μοιράζεται και γίνεται ομαδική θεραπεία, που είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή η θεραπεία περνάει μέσα από τις ανθρώπινες σχέσεις. Και εδώ θέλω να πω το πόσο σημαντικό είναι το έργο ενός κέντρου ή ενός θεραπευτή. Γιατί στην ουσία τι ζητάμε? Ζητάμε από όλα αυτά τα παιδιά να καταθέσουν τα όπλα τους, την πανοπλία τους. Γιατί η χρήση για αυτούς είναι τα όπλα τους, είναι μία άμυνα. Οπότε τους ζητάμε να τα καταθέσουν. Εκεί πρέπει να έχουμε να τους προτείνουμε κάτι άλλο στη θέση αυτού που καταθέτουν. Αν δεν τους εμπνεύσουμε γι' αυτό, δεν γίνεται. Είναι πολύ δύσκολο. Φέρνετε στο μυαλό ένα στίχο: δώσ' μου το όπλο σου, πάρε το χέρι μου. Έτσι είναι. Επιστροφή στη ζωή. Ευχαριστώ πάρα πολύ και μακάρι όσοι μας ακούνε να μπουν στη διαδικασία της επιστροφής στη ζωή. Ήθελα απλά να προσθέσω ότι οι σχέσεις με τα άτομα τα οποία ολοκληρώνουν το πρόγραμμά μας δεν σταματάνε μετά την ολοκλήρωση. Συνεχίζονται και αυτό ήθελα να το τονίσω. Υπάρχει αρρωγή, φροντίδα, στήριξη. Βεβαίως. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.